Ένας άνδρας είχε χάσει τα πάντα, τη δουλειά του, την πίστη του και την ελπίδα για το αύριο. Όταν αποφάσισε να επισκεφθεί τον Άγιο Παΐσιο, δεν περίμενε ότι λίγα μόνο λόγια θα άλλαζαν ολόκληρη τη ζωή του. Ο άνθρωπος αυτός ζούσε μέσα στην απογοήτευση. Οι συνεχείς δυσκολίες τον είχαν οδηγήσει να πιστέψει πως ο Θεός τον είχε εγκαταλείψει. Με βαριά καρδιά ταξίδεψε στο Άγιο Όρος για να συναντήσει τον Άγιο Παΐσιο. Ο Άγιος τον υποδέχθηκε με ένα ήρεμο χαμόγελο. Πριν ακόμη προλάβει να μιλήσει, του είπε «Παιδί μου, όταν όλα σκοτεινιάζουν, τότε ανάβει πιο δυνατά το φως του Θεού. Μην χάνεις την ελπίδα σου». Ο άνδρας έμεινε άφωνος. Ένιωσε σαν ο Άγιος να γνώριζε όσα κουβαλούσε μέσα του. Επιστρέφοντας στο σπίτι, άρχισε να προσεύχεται καθημερινά και να αντιμετωπίζει τις δυσκολίες με εμπιστοσύνη στο Θεό. Σιγά σιγά η ζωή του άλλαξε. Δεν ήταν μόνο οι συνθήκες που βελτιώθηκαν, άλλαξε πρώτα η καρδιά του. Ο Άγιος Παΐσιος δίδασκε ότι η μεγαλύτερη δύναμη του ανθρώπου είναι να μην απελπίζεται ποτέ. Η ελπίδα στο Θεό είναι σαν ένα φως που δεν σβήνει, ακόμη και μέσα στη μεγαλύτερη νύχτα. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σου, κάνε like και εγγραφή στο κανάλι. Γράψε στα σχόλια «Ο Θεός είναι η δύναμή μου», αν πιστεύεις ότι η ελπίδα μπορεί να αλλάξει τη ζωή ενός ανθρώπου.